Σήμερα θα δούμε τις γραφικές παραστάσεις επομένως και άλλα θέματα παρακάτω. Το σημερινό μάθημα θα έλεγα ότι είναι το πιο εντυπωσιακό και το πιο ενδιαφέρον που θα κάνουμε στο μάθημα, διότι θα δούμε με ποιο τρόπο μπορούμε, χρησιμοποιώντας το MATLAB, να απεικονίσουμε γραφικά είτε συναρτήσεις είτε άλλα αν θέλετε, αντικείμενα τα οποία μας επιτρέπει το MATLAB να απεικονίσουμε. Καταρχήν θα δούμε με ποιο τρόπο μπορούμε να κάνουμε δυσδιάστατες γραφικές παραστάσεις. Οι δυσδιάστατες γραφικές παραστάσεις σημαίνει ότι καταρχήν γίνονται με τη συνάρτηση plot. Αν κάποιος θέλει να μάθει τι κάνει η plot, μπορεί να κάνει help, έχουμε πει plot, είτε στο MATLAB είτε στο Google και τα λοιπά και να ψάξει μετά. Και αν πατήσει από εδώ πέρα reference page for plot, μπορεί να δει και πλέον πληροφορίες από αυτές που εμφανίζονται εδώ πέρα. Στην ουσία η plot, όπως θα δείτε, αυτό που κάνει είναι ότι παίρνει τουλάχιστον μία παράμετρο, ένα ψ, το οποίο είναι ένα διάνυσμα με τιμές. Δηλαδή, αν κάποιος φτιάξει ένα ψ και έχει δώσει κάποιες τιμές, όπως θα δούμε, μπορεί να το εκτυπώσει. Αν δώσετε δύο παραμέτρους, χ, ψ, το χ είναι το πεδίο ορισμού, το λεγόμενο διάνυσμα πεδίο ορισμού, και το ψ είναι το σύνολο τιμών. Αυτό που κάνουμε απεικόνιση. Αν κάποιος δεν δώσει τιμή για το χ, θεωρείται ότι το χ έχει τις τιμές από το 1 μέχρι το μήκος του διανύσματος ψ, όπως θα δούμε. Για παράδειγμα, θέλω εγώ να απεικονίσω το διάνυσμα ψ, το οποίο έχει τις τιμές, αλλάζουν αυτές τις τιμές. Βλέπετε, βάζω κάποιες τιμές εδώ πέρα τυχαία και αυτές θα τις απεικονίσω με το plot. Αυτό είναι το διάνυσμα ψ. Αν γράψω το figure, δεν θα σου γράφω εδώ πέρα. Αν γράψει κάποιο figure, ανοίγει ένα καινούριο σχήμα και γράψω μετά plot το ψ, θα παρατηρήσετε ότι θα εμφανιστεί ένα σχήμα το οποίο έχει τις τιμές 1, 2, δηλαδή αν πάει κάποιος εδώ με το ποντίκι και επιλέξει την επιλογή, εδώ έχει μια επιλογή η οποία διαλέγουμε τα δεδομένα, το οποίο είναι data, το data tips λεγόμενο. Θα το πατήσουμε εδώ πάνω. Βλέπετε, εμφανίζεται αυτό το αν θέλετε το μικρό text box που εμφανίζεται το χ και το ψ για αυτή τη θέση. Αν το μετακινήσουμε αυτό, το πάμε σε άλλη θέση, μπορούμε να κινηθούμε πάνω στην γραφική παράσταση και να δούμε την τιμή που έχει το χ, ο χ άξονας και ο ψ. Βλέπετε ότι ο χ άξονας πάει από το 1 μέχρι το 8, αυτό που σας έλεγα πριν, ότι πάμε ένα-ένα. Ο ψ άξονας έχει τις τιμές του διανύσματος. Έτσι. Το διάνυσμα έχει τιμή, για χ ίσον 1 έχει τιμή 1, για χ ίσον 2 έχει τιμή 2, για χ ίσον 3 έχει τιμή 4 κτλ. Έτσι, οπότε αυτό είναι το χ άξονας, αυτό είναι ο ψ άξονας και εδώ είναι οι τιμές. Αυτό είναι το πιο απλό πλότ που μπορεί να κάνει κάποιος. Η πιο απλή απεικόνιση που μπορεί να κάνει κάποιος. Αλλά έχει και άλλες δυνατότητες το πλότ. Μπορείτε, ας πούμε, για παράδειγμα, αντί για την μπλε γραμμή να αλλάξετε χρώμα, να βάλετε σύμβολα εδώ πέρα. Έχει πάρα πολλά που μπορείτε να κάνετε. Θα τα δούμε και στην πορεία κάποια από αυτά. Ας πούμε, εδώ έχουμε ένα παράδειγμα. Φτιάχνω το θ. Το θ είναι ένα διάνυσμα για αυτούς που θυμούνται λίγο και τη θεωρία, λίγο παραπάνω. Αν φτιάξω αυτό εδώ πέρα, το θέτα τι κάνει. Φτιάχνει ένα διάνυσμα το οποίο έχει τιμές, έχει 501 τιμές, ωραία, είναι double, 501 τιμές, ξεκινάει από το 0 με βήμα 0,1 μέχρι το 50. Δηλαδή οι τιμές είναι 0, 0,1, 0,2, 0,3, 0,4 και καταλήγει τώρα στο 50. Γι' αυτό βγαίνει 501 τιμές που έχει μέσα το διάνυσμα. Αυτό είναι το θέτα είναι το πεδίο ορισμού, είναι η μεταβλητή μας. Και εγώ θέλω, ας πούμε, να απεικονίσω αυτή τη συνάρτηση. 15 επί συνημήτωνο θ δεύτερα και 7,5 επί ημήτωνο θ πέμπτα. Ωραία. Οι τιμές εδώ είναι σε ακτίνια το μεταξύ, δεν είναι σε μοίρες. Έτσι, γιατί οι συναρτήσεις αυτές παίρνουν ακτίνια. Αν θέλατε μοίρες, μπορείτε να τις μετατρέψετε μετά σε ακτίνια. Αν τρέξουμε τώρα αυτό εδώ πέρα τον κώδικα στο MATLAB, φτιάχνουμε και το Z και το εκτυπώνουμε. Βλέπετε, βάζω θ, Z. Οπότε, αν το κάνουμε έτσι, θα δείτε ότι εδώ πάνω είναι ουσιαστικά, βλέπετε πόσο βγαίνει ακριβώς το ίδιο σχήμα με το δεξιά και μπορεί κάποιος αν θέλει να βλέπει και τις τιμές, να πατήσει το data tips και να βλέπει εδώ και τις τιμές που έχει το χ το ψ. Τώρα η διαφορά, για να καταλάβετε λίγο και τη διαφορά, αν γράψει κάποιος figure και χέτω το ζήτα, plot ζήτα, θα πάρει ακριβώς το ίδιο σχήμα, απλά θα αλλάξει ο χ άξονας. Δεν θα είναι από το 0 μέχρι το 50 που είναι το θ, εδώ πέρα, αλλά θα πάει από το 1 μέχρι το 500 μέχρι το 501 ουσιαστικά. Ναι, ωραία, οπότε να το δούμε.
Το μόνο που αλλάζει δηλαδή ουσιαστικά από το ένα σχήμα για το άλλο είναι το όχι άψονα. Γιατί εδώ δεν βάζουμε, δεν λέμε ποιο είναι το πεδίο ορισμού και από μόνο το πεδίο ορισμού εξορισμού στο MATLAB θεωρείται ότι είναι από το 1 μέχρι το 500 ανέτοιμε. Γιατί πάει 1-1 το default. Οπότε το χ δεν υπάρχει εδώ. Εδώ υπάρχει. Κάποια άλλα εργαλεία τώρα που είναι χρήσιμα εδώ στο MATLAB είναι μπορεί κάποιο να κάνει zoom, ας πούμε, για να ελέγξει τι γίνεται σε μια περιοχή. Αν κάνετε zoom, μπορείτε πολύ, με πολύ μεγάλη ανάλυση να δείτε τι συμβαίνει. Έτσι έχει, υπάρχει το zoom out. Μπορείτε να το γυρίσετε στην αρχή. Και υπάρχουν και άλλα εργαλεία που είναι χρήσιμα. Στο δυσδιάστατο πλότ βέβαια δεν υπάρχουν τόσο πολλά. Αλλά από τη στιγμή που βγαίνει ένα figure στο MATLAB, το καλό καλό που έχει, γιατί είναι πολύ χρήσιμο αυτό, το MATLAB χρησιμοποιείται καταρχήν για να έχει δεδομένο. Οπότε σχήματα που βγάζουμε πάρα πολύ συχνά. Και επομένως τα σχήματα δεν μας αρκεί μόνο να τα βλέπουμε στο MATLAB, μπορεί να θέλει κάποιος να τα βάλει σε ένα Word για παράδειγμα. Οπότε μπορεί να κάνει ένα copy από εδώ. Βλέπετε, έχει ένα edit copy και μπορεί να ανοίξει ένα Word και να το κάνει paste. Edit paste έκανα εγώ τώρα με Ctrl V έτσι. Οπότε μπορεί να μπει το σχήμα όπως το βλέπετε στο MATLAB. Οπότε στο edit δηλαδή μπορεί να κάνει κάποιο copy figure, μπορεί να αλλάξει τα copy options. Και από εδώ δηλαδή να επιλέγει bitmap ή να επιλέξει κάτι άλλο. Αν βάλετε bitmap είναι σαν να αντιγράφετε φωτογραφία. Ενώ εδώ πέρα έχει αντιγραφεί διανυσματικά τα δεδομένα. Γι' αυτό θα κάνετε και zoom, θα δείτε ότι οι αριθμοί έχουν έρθει στην κανονική του ανάλυση. Μάλλον σε ανάλυση διανυσματικών εικόνων ουσιαστικά, οπότε δεν χαλάνε όταν γίνεται zoom. Μπορεί κάποιο από εδώ να πειράξει και τα access properties, αν θέλει να έχει πολλές επιλογές που δεν χρειάζεται να ξέρετε τώρα αυτή τη στιγμή, αλλά μπορεί κάποιο να. Δηλαδή, εννοώ να αλλάξει γραμματοσειρές εδώ στους άξονες, τα fonts κτλ. Αλλά αυτό δεν μας αφορά αυτή τη στιγμή. Αυτό που μας αφορά όταν φτιάχνετε ένα σχήμα που είναι το βασικό, είναι το copy, μπορείτε να το αντιγράψετε κάπου και είναι αν θέλετε και το save as, ώστε αν θέλει κάποιο να τα αποθηκεύσει είτε σε μορφή figure για να τα ανοίξει μετά από το MATLAB. Δηλαδή αυτό το figure, αν το αποθηκεύσω fig, μπορεί μετά, αν πίσω το MATLAB, να το ξανανοίξω αυτό το figure. Να το επεξεργαστώ και να το αλλάξω, ας πούμε, για παράδειγμα τους άξονες ή κάτι άλλο που θέλω εγώ. Άρα αυτό το format είναι μόνο για το MATLAB. Αν θέλει όμως κάποιος μπορεί να επιλέξει για παράδειγμα JPEG και να το αποθηκεύσει σε μορφή εικόνας ή σε άλλο τύπο εικόνας. Όπως είναι αυτά. Τα format όλα αυτά εδώ πέρα διαφορετικά είναι εικόνες. Και ακόμα και PDF μπορεί να βγάλει. Ωραία. Το ίδιο ισχύει στο FreeMat, απλά το FreeMat έχει λιγότερες δυνατότητες αποθήκευσης εδώ πέρα. Έχει λιγότερα format. Αλλά JPEG για παράδειγμα έχει το FreeMat. Εικόνα JPEG. Το PDF επίσης είναι μια άλλη επιλογή. Οπότε μπορείτε να το αποθηκεύσουμε σε μορφή αρχείου το σχήμα. Αν σας ζητήσω δηλαδή σε μια εργασία να το κάνετε σε μορφή αρχείου, μπορείτε να το κάνετε με αυτόν τον τρόπο. Είναι και πολύ απλός. Αν το έχετε φτιάξει, το κάνετε save από εδώ. Ωραία. Οπότε μέχρι εδώ φαντάζομαι καλά, δεν υπάρχει κάποια απορία. Είδαμε και το παράδειγμα εδώ. Αν θέλει τώρα κάποιο, τι άλλο μπορεί να κάνει. Πράγματα που μπορεί να τα κάνει με το μενού, μπορεί να τα κάνει και με κώδικα. Έτσι. Δηλαδή, εδώ με το μενού, αν θέλει κάποιο, μπορεί να βάλει access properties για παράδειγμα και μπορεί να αλλάξει διάφορα στοιχεία από εδώ που έχει, και, ακόμα και τα φόντα, αλλά μπορεί να τα κάνουμε και με κώδικα όπως θα δούμε. Μπορεί να αλλάξει για παράδειγμα και το τι εμφανίζονται στους άξονες επίσης. Ωραία. Για να το δούμε πώς γίνεται με κώδικα όμως, γιατί με κώδικα μας ενδιαφέρει περισσότερο από ό,τι το κάνουμε από το μενού, επειδή θα γίνεται αυτόματα με κώδικα. Εδώ στο σχήμα 1, στο σχήμα 2 μάλλον που έβγαλα τελευταίο, αν κάποιο φέρει τον κώδικα, αν γράψει χι label θ και ψι label z, να το δούμε λίγο αυτό, θα εμφανιστεί εδώ το θ στο χι άξονα και στο ψι άξονα το z. Και μπορεί μετά, αν θέλει κάποιο ας πούμε με κώδικα, μπορεί να το επιλέξει με το βελάκι από εδώ πάνω. Και με διπλό κλικ μπορεί να πει και να γράψει κάτι άλλο. Έτσι. Ή μπορεί να το μετακινήσει επίσης με το βελάκι. Με το βελάκι, αν πατήσει εδώ το βελάκι, αυτό το βελάκι που βγάζει το σχήμα, μπορεί να πατήσει αριστερό κλικ και το μετακινήσει σε μια άλλη θέση. Όχι το ζήτα, μπορεί να το μετακινήσει. Ωραία. Απλά τώρα, ναι, πρέπει να έρθει ακριβώς. Με αριστερό κλικ πατημένο το μετακινείται όταν βγαίνει αυτός ο σταυρός. Και μετά, πάλι με αριστερό κλικ, το βγαίνει εκτός. Πρέπει να ξαναπατήσω όμως το βελάκι για να έρθει στην αρχική μορφή το σχήμα. Αυτό για τα labels, για να δούμε τι άλλο μπορούμε να κάνουμε. Α, και το title σας είπα. Το title είναι αυτό που εμφανίζεται εδώ πάνω. Πάνω από το σχήμα. Δηλαδή, αν κάποιο γράψει title, είναι το πεδίο που είναι πάνω από το σχήμα. Οπότε εμφανίζεται εδώ πάνω. Αυτό που έχουμε γράψει ως title.
Βλέπετε εδώ κάτι άλλο, ένα άλλο παράδειγμα. Αυτά που σας δίνω πιο πολύ είναι κυκλοπαιδικής γνώση, δεν χρειάζεται να μάθετε απ' έξω. Αλλά μπορείτε, αφού υπάρχουν και σημειώσεις και στο βιβλίο σας που έχετε επιλέξει, αυτά υπάρχουν στο βιβλίο σας, μπορείτε να τα έχετε υπόψη σας, αν χρειαστούν, μέχρι και σημειώσεις και άλλες και εξεταστική. Μπορείτε να τα δείτε και να τα κάνετε αν χρειαστούν. Αλλά εμένα αυτό που με ενδιαφέρει είναι να ξέρετε τι κάνει το plot. Τώρα οι παράμετροι εδώ που είναι πάρα πολλοί, θα σας εξηγήσω τι κάνει κάθε μία. Αν κάποιος τα θυμάται απ' έξω, μπορεί να τα δει και την ώρα και από το βιντεομάθημα, είτε από αν κάνει help plot, του εμφανίζει όλα αυτά και του λέει τι κάνει το καθένα. Αν το κάνουμε δηλαδή αυτό το σχήμα, αυτό ανοίγει καινούριο σχήμα. Εδώ είναι το θήτα, όπως βλέπετε το ζήτα, όπως ορίζω. Και κάνω το ζήτα πάνω στο θήτα plot. Ωραία. Και όλες αυτές οι παράμετροι που φαίνεται από εδώ και κάτω έχουν να κάνουν με το τι θα εμφανίσει πάνω η γραφική παράσταση. Εδώ ας πούμε το έχω πει ότι το μείον BS έχει να κάνει, για να το δούμε όλοι μαζί να το εξηγήσουμε. Δεν φαίνεται και το ίδιο. Αυτό έχει να κάνει, αν το δούμε ως εντολή, έχει να κάνει ότι θα μπει με μπλε γραμμή και τετράγωνα, το S σημαίνει τετράγωνα. Αυτά τα τετράγωνα είναι που έχουν εμφανιστεί εδώ, στις τιμές που έχουμε δεδομένα. Ωραία, τα ενδιάμεσα θα γίνουν με διακεκομμένη γραμμή, αυτό σημαίνει αυτό εδώ. Αν κάποιος, ας πούμε, αλλάξει το πρώτο κομμάτι και δεν του αρέσουν τα τετράγωνα, ή μάλλον διακεκομμένη γραμμή, μπορεί να βάλει τελεία παύλα και θα βγει. Συγγνώμη. Αυτό το S μάλλον μας ενοχλεί τώρα εδώ. Για να το δούμε λίγο αυτό. Βλέπετε, εδώ μπαίνουν με τελείες. Απλά έχει μπει τόσο μεγάλο το line width που δεν εμφανίζεται. Τελεία παύλα έχει μπει τώρα. Θα βάλουμε ένα line width. Βλέπετε, έχουν μπει τελείτσες μικρές. Αλλά ας κάνουμε αυτό που φαινόταν πριν για να το εξηγήσουμε. Θα το πω σαν γρήγορα, είπαμε γιατί δεν έχει πολύ σημασία. Το line width είναι το πάθος της γραμμής, όπως είδατε που το άλλαξα και μικρή λεπτή λίγο γραμμή. Το marker face color, όπως συγγνώμη, δεν έκανα το προηγούμενο που ήταν με το S, αυτό εδώ. Το marker face color έχει να κάνει με τα χρώματα τα οποία εμφανίζονται, το τετραγωνάκι δηλαδή ότι έχει μπει μαύρο, το κάπα σημαίνει μαύρο καταρχήν, αν το κάνετε help plot. Θα δείτε εδώ τα χρώματα πώς απεικονίζονται. Κάποια στιγμή, θα δούμε τώρα εδώ πέρα, βλέπετε το κάπα της σημαίνει black. Εδώ τα χρώματα μπορούν να χρησιμοποιήσουν τα βασικά. Για να πάμε πάλι λίγο στην εντολή που γράψαμε. Επομένως το edge color, δηλαδή το περίγραμμα ουσιαστικά των αντικειμένων γίνεται μαύρο. Ό,τι είναι square φαίνεται από το S. Αν θέλει κάποιος εδώ πέρα να το κάνει κόκκινο, μπορεί να βάλει R και να το κάνει κόκκινο. Το marker face color έχει να κάνει με το εσωτερικό, το ότι είναι πράσινο, με το jean σημαίνει πράσινο. Και το marker size να κάνει το μέγεθος του τετραγώνου. Αν θέλει κάποιος να βάλει πιο μεγάλο τετράγωνο, το αλλάζει αυτό εδώ πέρα, το κάνει 12 και βγαίνει πιο μεγάλο τετράγωνο, όπως βλέπετε. Ακριβώς το ίδιο με το προηγούμενο παράδειγμα. Ωραία. Επομένως, αν θέλει κάποιος να χρησιμοποιήσει την plot, δηλαδή με πάρα πολλές παραμέτρους και να φτιάξει ένα σχήμα το οποίο είναι μοναδικό, αν θέλετε, για κάποιο λόγο. Ή αλλιώς χρησιμοποιεί την plot όπως χωρίς παραμέτρους, με το βασικό τρόπο που την εκτελούμε, απλά για να απεικονίσει συγκεκριμένη γραμμή. Λοιπόν, το άλλο που θέλω να σας πω είναι ότι αυτό που κάνει η plot τελικά, δηλαδή άμα δείτε τι κάνει η plot, στην ουσία αυτό που κάνει είναι ότι, δηλαδή αυτό που γίνεται σε αυτό το σχήμα, αν το δούμε και το άλλο σχήμα που είχαμε φτιάξει, αυτό που κάνει στην ουσία η plot είναι ότι αυτά τα στοιχεία που έχει το διάγνωσμα ή τις κουκίδες τις ενώνει με μια ευθεία και τις ζωγραφίζει. Αυτό κάνει εδώ πέρα αυτό. Έτσι, ουσιαστικά αυτό που βλέπετε είναι σημεία τα οποία ενώνονται μεταξύ τους με ευθεία γραμματούματα και ζωγραφίζονται συνολικά. Αν θέλουμε τώρα να εμφανίσουμε και τις κουκίδες, μπορούμε να το κάνουμε με αυτή την εντολή που είδατε πριν, και αν θέλουμε να είναι και συνεχόμενο, δηλαδή να μην φαίνεται αυτό το άσχημο που φαίνεται εδώ πέρα με τις γραμμές, μπορούμε να βάλουμε, νομίζω, αν διώξουμε αυτά τις δύο παύλες και βάλουμε μόνο το S. Ενώ βλέπετε εδώ μπορεί να φαίνεται και πιο ωραία στο σχήμα. Οι δύο παύλες εδώ σημαίνουν ότι γίνεται διακεκομένα. Ωραία, οπότε απλά τις ενώνουμε με ευθεία και εμφανίζονται τα τετράγωνα αυτό που κάναμε εδώ. Και όλες οι παράμετροι από εδώ, αν θέλουμε να τις αλλάξουμε ή να μην τις βάλουμε, θα μπορούσαμε να τις βάλουμε και καθόλου και να είναι πιο λεπτή γραμμή και να μην έχουμε τα. Κτλ. Αυτό που είναι το θήτα είναι ένα διάγισμα, όπως είπαμε, που είναι το πεδίο ορισμού. Δηλαδή το θήτα είναι αυτό το διάγισμα το οποίο το έχουμε εμφανίσει
φαίνεται και στον κώδικα που γράψαμε πριν από λίγο. Δηλαδή, όταν γράψαμε θήτα, είχαμε πει ότι το θήτα είναι αυτό εδώ. Ωραία, και το ζήτα είναι αυτό εδώ. Ωραία. Το θήτα είναι το πεδίο ορισμού ουσιαστικά. Τη συνάρτηση ζήτα του θήτα. Ωραία. Φανταστείτε το ως χ αυτό και αυτό θα ήταν ζήτα του χ. Απλά εδώ μιλάμε για διανύσματα. Το μάτρα που κονίζει διανύσματα με την πλώτη. Γι' αυτό το λόγο είπαμε ότι εμφανίζονται και τα σημεία τα διακριτά εδώ πάνω στο κανονικά. Δηλαδή, αν κάποιο θέλει να το δει το σχήμα, εμφανίζονται διακριτά σημεία τα οποία ενώνονται με ευθεία. Και από εκεί βγαίνει αυτό το σχήμα. Αλλά κανονικά τα δεδομένα μας δεν είναι όλη αυτή η γραμμή, αλλά είναι κάποια συγκεκριμένα σημεία εδώ πάνω. Τα οποία είναι διαδοχικά και αν τα ενώσουμε, εμφανίζεται αυτή η καμπύλη που φαίνεται εδώ. Και το θήτος ουσιαστικά στο πλότ μπαίνει μόνο και μόνο για να ορίσει το χ άξονα. Αυτό που φαίνεται εδώ πέρα. Αν δεν το βάλουμε το θήτα, η καμπύλη θα παραμείνει η ίδια. Και το μόνο που θα αλλάξει είναι ο χιλιάξονας που θα είναι μέχρι το μήκος του στοιχείου του διανύσματος που έχουμε. Αυτό θα αλλάξει. Αν δεν βάλουμε θήτα στο πλότ. Ωραία, αν το κάνουμε να το ζήσουμε το θήτα δηλαδή. Θα δείτε ότι ο χιλιάξονας θα αλλάξει αυτός ο χιλιάξονας εδώ. Ενώ με το θήτα θα μπει πάνω στο... θα μπει ο χιλιάξονας ο σωστός. Οπότε αυτό που είδατε ότι άλλαξε αυτό το, οι τιμές εδώ κάτω, δηλαδή στο χ άξονα. Η καμπύλη παραμένει ίδια. Ωραία, οπότε είδαμε και αυτό. Εδώ έχουμε ένα άλλο παράδειγμα το οποίο είναι ενδιαφέρον γιατί μπορούμε σε ένα σχήμα να απεικονίσουμε δύο γραφικές παραστάσεις, το ψ και το ζ. Ωραία. Δύο δηλαδή διανύσματα, τα οποία βέβαια πρέπει να έχουν το ίδιο μήκος, τα ίδια στοιχεία. Και αυτό γίνεται με τη συνάρτηση γολντών. Βλέπετε, έχω καλέσει εδώ δύο φορές την πλότη. Μια φορά για το ψ και μια φορά για το ζ. Και αυτό που κάνει η legend είναι ότι εμφανίζει αυτή εδώ πέρα. Ναι, αυτό η ερώτηση τώρα που μου κάνετε έχει να κάνει με την εφαρμογή. Άμα υπάρχει το θήτα, καλό να το βάζουμε. Ναι. Το σωστό να το βάζουμε για να εμφανίζεται σωστά και ποιο είναι ο χ άξονας. Οπότε καλό είναι να μπαίνει και το θήτα. Αλλά έχει να κάνει με τη χρήση που θα το κάνετε εσείς μετά αργότερα. Αν πάρετε αυτό εδώ πέρα τον κώδικα και τον κάνετε copy paste στο μάτρα, θα δείτε ότι θα εμφανιστεί αυτό το σχήμα. Μπορούμε να το δούμε κιόλας. Το χρήσιμο που έχει αυτό το σχήμα είναι ότι εμφανίζει δύο γραφικές παραστάσεις στο ίδιο σχήμα. Το οποίο είναι πολύ συχνό στην ανάλυση δεδομένων, δηλαδή έχουμε συνήθως πολλές γραφικές παραστάσεις και τις βάζουμε στο ίδιο σχήμα. Μισό λεπτό να κάνω ένα close all να πτήσουν τα υπόλοιπα. Με close all, η εντολή close all, για αυτούς που δεν το ξέρουν, κλείνει όλα τα σχήματα που εμφανίζονται στο MATLAB. Οπότε βλέπετε ότι φύγαν όλα τα σχήματα. Ωραία, τώρα δεν υπάρχει σχήμα να φύγει. Αν τρέξουμε τώρα αυτές τις εντολές εδώ, στη σειρά, τα οποία μπορεί να πούνε και σε ένα script, έτσι απλά τα τρέχω τώρα εδώ στο command window, θα δείτε ότι απεικονίστηκε το ψ και το ζ. Το ψ έχει μπει με μαύρο χρώμα, γι' αυτό έχω βάλει εδώ το κάπα. Το ζ από μόνο δεν έχω βάλει χρώμα, οπότε μπαίνει από μόνο το μπλε. Το legend αυτό που κάνει είναι ότι εμφανίζει αυτή την ετικέτα εδώ πέρα που εμφανίζει το ψ και το ζ. Εγώ έχω βάλει ψυχή και ζήτα, θα μπορούσα να βάλω κάτι άλλο. Το οποίο είναι χρήσιμο γιατί αυτό μετά καταλαβαίνει κάποιο με ποιο χρώμα έχουμε ζωγραφίσει το ψυχή και με ποιο χρώμα έχουμε ζωγραφίσει το ζήτα. Έτσι είναι χρήσιμο το legend. Και το label έχει μπει για να εμφανιστεί εδώ πέρα το θήτα στο κάτω μέρος. Αν το βάλει κάποιο αυτό, δεν θα μπει το θήτα εδώ από κάτω. Καλό είναι να βάζουμε και ονόματα στους άξονες γενικά όταν κάνουμε γραφικές παραστάσεις. Ή τίτλο σχήματος εδώ. Για να ξέρουμε τι είναι ο χ άξονας και τι είναι ο ψ άξονας. Εδώ έχουμε ένα παράδειγμα το οποίο επίσης είναι ενδιαφέρον. Αυτά που σας λέω, παιδιά, τώρα είναι χρήσιμα και για το project. Γιατί στο project θα κάνετε γραφικές παραστάσεις. Οπότε, ό,τι κάνουμε τώρα είναι πάρα πολύ χρήσιμο για το project. Ωραία. Στο project θα χρειαστεί να τις κάνετε τις γραφικές παραστάσεις. Βλέπω έχει πάει 12 ακριβώς. Οπότε, προτείνω άμα είναι να προχωρήσουμε, αν δεν έχετε αντίρρηση, να προχωρήσουμε λίγο αυτό το κομμάτι και θα κάνουμε ένα διάλειμμα να ξεκουραστείτε κι εσείς, γιατί στην αρχή ήταν πιο πολύ κουβέντα το μάθημα και δεν ήταν μάθημα κανονικό. Να τελειώσουμε λίγο τις γραφικές παραστάσεις που μας πάρει και θα κάνουμε διάλειμμα μετά όταν ολοκληρωθεί αυτό το κομμάτι. Ίσως σε κανένα τέταρτο περίπου από τώρα, 20 λεπτά. Οπότε, για να δούμε λίγο αυτός ο κώδικας εδώ τι κάνει. Αυτός ο κώδικας, αν τον πάρει κάποιος και τον τρέξει, θα δείτε κάπου ότι χρησιμοποιεί μια εντολή που λέγεται subplot. Η subplot αυτό που κάνει είναι ότι χωρίζει το σχήμα σε δύο τμήματα. Θα καταλάβετε γιατί το κάνει. Η subplot παίρνει τρεις παραμέτρους. Ωραία. Η πρώτη παράμετρος έχει να κάνει με το πόσα
σε πόσα τμήματα εγώ θέλω να χωρίσω το σχήμα, και οι άλλες δύο έχουν να κάνουν πού θέλω να ζωγραφίσω στο σχήμα. Εγώ αν το χωρίσω, ας πούμε, το 2 σημαίνει ότι το χωρίζω σε δύο μέρη. Εδώ ζωγραφίζω το πάνω μέρος, το 1-1, και εδώ είναι το 1-2. Πρώτη γραμμή, συγγνώμη, είναι. Ουσιαστικά είναι. Ναι, ό,τι ζωγραφίζω. Για να το δούμε λίγο μαζί αυτό, γιατί το θυμάμαι και εγώ ότι τέλειω αυτό το σημείο. Ωραία. Αυτός ο κώδικας, αυτό που κάνει λοιπόν είναι ότι το χωρίζει με τη subplot και το ζωγραφίζει πάνω και κάτω. Πάνω έχει ζωγραφιστεί το ψ και κάτω έχει ζωγραφιστεί το ζ, όπως βλέπετε. Αν θέλει κάποιος τώρα να το κάνει, αν το κάνει στα 4 αυτό εδώ, για να το δούμε λίγο μαζί, στα 4, για να το δούμε αν θα τρέξει αυτός ο κώδικας. Αν τώρα το θυμάμαι καλύτερα, νομίζω είναι το πρώτο ότι είναι 4x1, για να το δούμε λίγο, να το βεβαιώσω. Να το κλείσουμε λίγο αυτό. Ναι, ωραία. Οπότε οι δύο πρώτοι, αυτό που κάνουμε εδώ πέρα είναι ότι ορίζουμε το πλέγμα, οι δύο πρώτες τιμές ορίζουν το πλέγμα. Δηλαδή έχουμε το 4,1 σημείο ότι χωρίζω σε 4x1 το σχήμα μου, 4 γραμμές δηλαδή και μία στήλη. Και η δεύτερη τιμή, η τελευταία τιμή έχει να κάνει σε ποια θέση ζωγραφίζω. Αν θέλω δηλαδή, μπορώ να το κάνω και 2x2. Αν το κάνω 2x2, θα ζωγραφιστεί, θα εμφανιστεί σαν σταυρός κάτι. Δηλαδή θα βγει ένα σχήμα, θα το δούμε μαζί. Θα το χωρίσουμε στα 4 δηλαδή ουσιαστικά και θα ζωγραφίσω πρώτη γραμμή εγώ, για να το δούμε λίγο μαζί. Βλέπετε είναι 2x2 το έχω κάνει εδώ, 2x2 εδώ, 2x2 ούτως ή άλλως, και ζωγραφίζω στην πρώτη θέση και στη δεύτερη. Η τρίτη είναι εδώ και η τέταρτη είναι εδώ. Αν κάποιος δηλαδή κάνει subplot εδώ και βάλει 3 για παράδειγμα, ωραία, και μετά πάρει και κάνει plot ξανά το ζήτα, θα ζωγραφίσει και στο κάτω μέρος. Αυτό το ζωγράφισα και εδώ. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο το σαμπλό, γιατί μπορεί σε ένα σχήμα να ζωγραφιστούν παράλληλα πολλές γραφικές παραστάσεις. Και μπορώ να το κάνω όχι μόνο 2x2, μπορώ να το κάνω και 3x3 ή 3x1 ή 4x1, ό,τι θέλω, ή 1x4 κτλ. Και αυτό είναι χρήσιμο στις εργασίες σας. Το σαμπλό είναι αρκετά χρήσιμο. Και στο πρώτο. Ένα άλλο παράδειγμα τώρα για plot, αντί για plot είναι το stem, το οποίο τώρα τελευταία δεν πολύ χρησιμοποιείται, γιατί μπορεί να χρησιμοποιήσει κάποιο το plot. Με τις παραμέτρους που βλέπαμε πριν για να ζωγραφίσει τις κουκίδες που περνάει το σήμα μας ή τα δεδομένα μας, μάλλον το διάγγισμά μας. Αλλά αν κάποιος θέλει, μπορεί χρησιμοποιώντας το stem να ζωγραφίσει, δεν το κάνω τώρα αυτό εδώ πέρα, να ζωγραφίσει το συγκεκριμένο σχήμα. Οπότε ζωγραφίζεται με το stem ακριβώς ό,τι κάνει το plot, απλά ζωγραφίζει τις κουκίδες, δηλαδή τα σημεία του διαγγίσματος ψ. Απευθείας εδώ. Ωραία, μπορεί για κάποιο λόγο κάποιο του βολεύει το συγκεκριμένο. Κάτι άλλο το οποίο είναι πολύ χρήσιμο επίσης είναι το bar. Το bar τι κάνει? Το bar αυτό που ζωγραφίζει μοιάζει πολύ με το stem, απλά ζωγραφίζει με μορφή μπάρας τις τιμές. Ενώ πριν το stem ζωγράφιζε, βλέπετε, με αυτόν τον τρόπο, αυτό το, με τις κουκίδες ενώνει, σωστά, τα κυκλάκια μάλλον, με ευθείες. Εδώ πέρα είναι με μπάρες. Ακριβώς το ίδιο είναι, απλά το κάνει με μπάρες. Αυτό καμιά φορά είναι χρήσιμο. Το έχει το Excel προφανώς, έτσι, όπως και τα προηγούμενα τα έχει το Excel. Αλλά στο MATLAB, επειδή γίνεται με κώδικα, μπορεί να γίνει και με χρησιμοποιώντας και τις for και τα λοιπά, μπορεί να γίνει και πολλά δεδομένα πολύ γρήγορα. Ενώ στο Excel αναγκαστικά θα πρέπει να το κάνετε χειροκίνητα, έτσι, μπορεί να πάρει χρόνο. Αν θέλετε να κάνετε πολλές γραφικές παραστάσεις για πολλά δεδομένα. Έτσι. Και το MATLAB θα δείτε ότι έχει και άλλες γραφικές παραστάσεις που δεν υπάρχουν στο Excel, όπως θα δούμε. Εδώ έχουμε ένα παράδειγμα πάλι με τη STEM. Αν το τρέξω κώδικα θα βγάλει αυτό εδώ, όπου στην ουσία τι κάνουμε σε αυτό το παράδειγμα. Σε αυτό το παράδειγμα εκτυπώνουμε ταυτόχρονα, αν θέλετε εδώ το ψ είναι από ό,τι φαίνεται δύο τιμές ξεχωριστές και εκτυπώνουμε, είναι όπως κάναμε πριν με το hold on, απλά το κάνουμε σε ένα σχήμα με το stem. Φαίνεται αυτό ο κώδικας το κάνει. Εμάς δεν μας απασχολεί πολύ το stem γιατί δεν πολύ χρησιμοποιείται. Αλλά θα μπορούσε κάποιος με τον bar να κάνει κάτι αντίστοιχο. Αν δούμε τον bar που δεν σας έχω βάλει σημειώσεις. Αν δούμε τον bar εδώ πέρα, στο help. Εδώ βλέπετε μπορεί να κάνουμε αυτό το σχήμα που λέγαμε και πριν από λίγο.
αλλά μπορεί κάποιος να ζωγραφίσει ταυτόχρονα τρία διανύσματα. Ουσιαστικά πώς αλλάζουν. Αν υποθέσουμε ότι το πρώτο διάνυσμα είναι. Εδώ τώρα βέβαια θέλει προσοχή πώς το βάζουμε, έτσι. Το πρώτο διάνυσμα είναι κανονικά το 2, 2, 2 και 2, δηλαδή είναι σταθερό. Το δεύτερο είναι το 2, 5, 8, 11 και το τρίτο είναι το 3, 6, 9, 12. Δηλαδή τα διανύσματα μπαίνουν κατά γραμμές εδώ πέρα. Όπως είναι, συγγνώμη, κατά σύλλες είναι τα διανύσματα. Τα δεδομένα μας. Είναι κατά σύλλες και κατά γραμμές είναι πόσα δεδομένα έχουμε. Ωραία. Εδώ έχουμε ουσιαστικά τρία διαφορετικά διανύσματα και έχουμε σε κάθε γραμμή του συγκεκριμένου πώς αλλάζει η τιμή. Και το βλέπετε, αν το τρέξετε αυτό, μπορεί να χτυπώσετε ταυτόχρονα με τον bar τρία διαφορετικά διανύσματα πώς αλλάζουν οι τιμές. Αυτό είναι πολύ χρησιμό και σε επιχειρήσεις. Αν έχετε, ας πούμε, τρεις επιχειρήσεις, πώς λειτουργούν στον χρόνο, μπορείτε να το κάνετε με τον bar και να το εμφανίσετε με αυτόν τον τρόπο. Αν είναι ένα χρόνο ή ένα μήνα κτλ. Να έχετε εδώ ένα δεκάμινο, δηλαδή με αυτές τις τιμές. Η άλλη λύση να το κάνετε με το plot και το hold on. Έτσι. Ανάλογα τι βολεύει απεικονιστικά τον καθένα από εσάς και τι θέλετε να δείξετε περισσότερο. Το bar δεν δείχνει ενδιάμεσα τι γίνεται, έτσι, γιατί δεν έχουμε τα δεδομένα. Το plot απλά ενώνει με ευθείες. Αν μας ενδιαφέρει δηλαδή κάτι συνεχές, πρέπει να κάνουμε το plot. Μας ενδιαφέρει κάτι διακριτό όπως είναι εδώ, πρέπει να κάνουμε το bar. Εδώ έχουμε ένα άλλο παράδειγμα έτσι, ενδιαφέρον, το οποίο τι κάνει στην ουσία. Αυτό που κάνει ότι έχουμε κάποια δεδομένα που είναι το Z και φτιάχνουμε το ψι, το οποίο είναι τα δεδομένα που είχαμε πριν, συν αυτή εδώ πέρα η τιμή που είναι στην ουσία τι είναι το ψι, είναι και κάποιο θόρυβο μαζί με το Z. Δηλαδή 0,5 round n, 1, λέξη του Z. Δηλαδή αυτό που κάνει ουσιαστικά είναι ότι προσθέτουμε ένα θόρυβο, θόρυβο σημαίνει τυχές τιμές, αυτό εννοώ θόρυβο, στα δεδομένα του ψι. Και οι τιμές που προσθέτουμε είναι τυχές. Το round n είναι επιστρέφει τυχές τιμές. Ακολουθώντας μια συγκεκριμένη κατανομή, δεν είναι τυχαία κατανομή Gauss με μέση τιμή 0 και διασπορά 1, αυτό κάνει το ραντέ. Η τιμή Gauss είναι η κανονική κατανομή για αυτούς που θα τη μάθετε σε εφαρμογή στατιστική, δεν θα πω σε πολλές λεπτομέρειες. Αλλά είναι, αυτό που πρέπει να δείτε είναι ότι κάποιες φορές το ψ είναι πιο πάνω από το. Η κόκκινη γραμμή είναι λίγο πιο πάνω από τη μπλε και κάποιες φορές είναι λίγο πιο κάτω. Αν το τρέξετε δύο φορές το αποτέλεσμα αυτό, θα βγάλει πόσο καταλαβαίνετε διαφορετικά αποτελέσματα, γιατί η RAND N θα δώσει διαφορετικές τιμές. Αν το τρέξω δηλαδή εγώ τώρα, εδώ, θα δείτε διαφορετικό αποτέλεσμα από αυτό που. Συγχωρείτε λίγο να το κλείσουμε αυτό το σχήμα και να το ξανατρέξουμε. Γιατί να ζήσουμε τα προηγούμενα. Από αυτό το σχήμα που φαίνεται τόσο σε μένα είναι λίγο διαφορετικό από αυτό που φαίνεται εδώ, όπως βλέπετε. Το μπλε βέβαια είναι το ίδιο, γιατί είναι τα data, η μπλε καμπύλη είναι ίδια, αλλά η κόκκινη που έχει να κάνει με το θόρυβο. Εμφανίζονται διαφορετικά γιατί ο θόρυβος κάθε φορά που προσθέτουμε τυχαίες τιμές μπορεί να είναι διαφορετικές. Γι' αυτό είναι και τυχαίες. Έτσι και εδώ μπορείτε με το ποντίκι να τις παρακολουθήσετε και να κάνετε και data κτλ. Οπότε πάμε λίγο παρακάτω. Αυτά που έχουμε εδώ τις δυνατότητες σας έχω πει πιο πολλές με την αντιγραφή, το zoom και το σημαντικό είναι ότι μπορεί να αποθηκεύσει και σε εικόνα τα δεδομένα. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Και vector data σημαίνει ότι μπορώ να κάνω zoom και να μην χαλάει η ανάλυση. Έτσι, άμα έχω σε εικόνα, είναι επίσης σημαντικό. Ενώ αν το κάνετε JPEG, αν κάνετε zoom ας πούμε κτλ. Θα χαλάει λίγο η ανάλυση, θα φαίνεται λίγο θολό σαν εικόνα. Οπότε μας ενδιαφέρει και το διανυσματικό κομμάτι. Το figure, ξαναλέω ότι είναι το fig, δηλαδή αν κάνετε file save as εδώ και επιλέξετε figure, το πρώτο, είναι format του MATLAB και το βλέπει μόνο το MATLAB, δεν το βλέπει άλλο πρόγραμμα. Αυτό το κάνουμε μόνο αν θέλουμε να το ξανανοίξουμε το σχήμα με το MATLAB. Αν θέλουμε να το αποθηκεύσουμε για να το ανοίξουμε με άλλο πρόγραμμα, θα πρέπει να διαλέξουμε ένα άλλο format. Ή να κάνουμε copy από εδώ και να το κάνουμε paste στο πρόγραμμα που μας ενδιαφέρει. Ας πούμε τώρα και σε κάτι πιο ενδιαφέρον που είναι οι τριζιάσεις γραφικές παραστάσεις καμπύλες, λεγόμενες, οι οποίες έχουν και πιο ενδιαφέροντα ως απεικονίσεις. Οι καμπύλες τι είναι? Για να απεικονίσουμε μια καμπύλη θέλουμε τρεις τιμές. Θέλουμε πώς αλλάζει το χ, το ψ και το z. Γιατί μιλάμε για τρεις άξονες. Στον χώρο αυτές οι γραφικές παραστάσεις είχαμε μόνο χ και ψ, γιατί έχουμε δύο συντάγματα. Έχουμε το χ, το ψ, έτσι. Αν βάλουμε και το z στο παιχνίδι, θα δείτε το σχήμα θα γίνει τριζιάσιτο. Οπότε έχουμε χ, ψ και z εδώ. Γι' αυτό έχουμε τρία διανύσματα τα οποία πρέπει να είναι του ίδιου μήκους υποχρεωτικά. Όπως είχαμε πριν και χ και ψ. Άρα, αν μπήκε το z στο παιχνίδι, ας πούμε εδώ είναι ένα τέτοιο σχήμα. Εδώ έχω το χ ότι είναι αυτό εδώ πέρα, το ψ ότι είναι το μεσαίο και το z το αφήνω τάφ. Ωραία.
Δηλαδή, απεικονίζω μια καμπύλη σε τρεις διαστάσεις. Αυτό θα μπορούσε να ήταν, ας πούμε, για παράδειγμα το Z μπορεί να είναι ο χρόνος και το Χ του ΤΑΦ και το Ψ του ΤΑΦ να είναι... ναι, μπορεί να είναι, για παράδειγμα, να δείχνει κάτι συγκεκριμένο, πώς αλλάζουν τα κέρδη μιας επιχείρησης, να είναι το Χ του ΤΑΦ και το Ψ του ΤΑΦ να είναι μια άλλη παράμετρος της επιχείρησης, ας πούμε, ποια είναι η φορολογία που πληρώνει, για παράδειγμα, ή για μετοχές, αν θέλετε να το κάνετε. Έχει νόημα να πάμε και στις τρεις διαστάσεις και να δείξουμε χαρακτηριστικά ταυτόχρονα τρία χαρακτηριστικά, αλλά έχει νόημα και σε εφαρμογές γραφικής. Δηλαδή, εδώ, ας πούμε, απεικονίζουμε το συγκεκριμένο σχήμα και το χύψη Z μπορεί να έχει να κάνει με συντεταγμένο στον χώρο. Αυτό εννοώ εφαρμογής γραφικής. Δηλαδή, μπορεί να έχουμε ένα αντικείμενο, το οποίο το καταλαβαίνετε και καλύτερα εσείς, το οποίο είναι ένα αεροπλάνο, για παράδειγμα, που έχουμε καταγράψει την τροχιά του, ή ένα drone που το έχετε, πολλοί από εσάς μπορεί να έχετε πάρει την drones. Και αν δείτε κάποια drones που είναι πιο ακριβά, καταγράφουν και τη θέση τους. Τη θέση τους μπορεί να την έχουμε χύψη και Z, και μπορεί με τη βοήθεια του MATLAB να απεικονίσουμε μετά και να δούμε πού κινήθηκε ο drone ή που κινήθηκε ένα αεροπλάνο. Ή να σχεδιάσουμε εμείς μια κίνηση που θέλουμε να κάνουμε. Ένα μονοπάτι που να ακολουθήσει ένα drone, ένα αεροπλάνο κτλ. Για να δούμε τώρα εδώ πέρα τι θα εμφανιστεί. Και γιατί είναι ενδιαφέρον στο MATLAB αυτό. Λοιπόν, αυτό που εμφανίσαμε είναι αυτό εδώ πέρα, έτσι. Αυτό εδώ το εμφανίσαμε πάλι στο προηγούμενο σχήμα. Κάνουμε τα κλείνουμε τα σχήματα. Το κάνω zoom για να το βλέπετε καλύτερα. Εμφανίζεται αυτό το σχήμα το οποίο είναι τριζιάστατο. Εδώ έχουμε βάλει τους άξονες, χ, ψ και z. Και το πλεονέκτημα τώρα που έχουμε εδώ πέρα στο MATLAB είναι ότι εγώ μπορώ με το Rotate 3D, το οποίο εμφανίζεται τώρα αυτή τη στιγμή, μπορώ εγώ να περιστρέψω το σχήμα, βλέπετε, και να το εμφανίσω, να το δώσω σε διαφορετικές θέσεις. Ωραία, οπότε μπορώ να το δω από πάνω, από μέσα κτλ. Απ' έξω, από εδώ και ούτω καθεξής. Είναι πολύ χρήσιμο αυτό. Για να καταλάβει κάποιος τι συμβαίνει ακριβώς. Όταν κάνει ανάλυση δεδομένων για οποιαδήποτε εφαρμογή, αν θέλετε. Αν το κάνουμε τώρα αποθήκευση σε JPEG, δεν θα μπορεί να. Σε save βάση τώρα εδώ πέρα δυστυχώς, μόνο το figure κρατάει την τριζιάστατη δομή, γιατί όλα τα άλλα format εδώ στην ουσία είναι τριζιάστατα. Δεν μπορώ εγώ να το ανοίξω μετά για να το περιστρέψω ξανά. Ωραία. Μόνο το SVG κρατάει τα σημεία, αλλά και αυτό με κατάλληλο πρόγραμμα μπορώ να το ανοίξω και να το περιστρέψω. Οπότε έχω αυτό το θέμα. Οπότε στη μορφή που που το θέλω εγώ να το εκτυπώσω, αν θέλετε, στο υπολογιστή μου, να το έχω ως αρχείο, εκεί θα πρέπει να το περιστρέψω, να το φέρω και μετά να το κάνω αποθήκευση ή να το κάνω copy. Αν το κάνω δηλαδή copy εδώ πέρα στο Word, βλέπετε από εκεί που το έφερα, εδώ μετά δεν μπορώ να το ξαναπεριστρέψω προφανώς γιατί έχει γίνει εικόνα. Οπότε αυτό κάνει το plot 3. Μπορεί να ζωγραφίσει καμπύλες, δηλαδή αυτές λέγονται καμπύλες στις τρεις διαστάσεις. Το άλλο που τώρα που είναι ακόμα πιο ενδιαφέρον είναι το mesh. Το mesh μπορεί να ζωγραφίσει επιφάνειες. Αυτή είναι η καμπύλη, δηλαδή μια γραμμή. Ενώ η επιφάνεια, καταλαβαίνετε, θα μοιάζει με ένα σεντόνι. Επιφάνειες, έχετε μάθει λίγο με τον κύριο Βάρντα που σας έκανε στα μαθηματικά, νομίζω. Σας έκανε επιφάνειες, οπότε έχετε δει επιφάνειες. Επιφάνειες είναι τύπου Z ίσον F του χ ψ. Έχουμε δύο, δηλαδή δεν έχουμε συνάρτηση μια μεταβλητή, έχουμε δύο μεταβλητών εδώ. Και οι τιμές που παίρνουμε ουσιαστικά δημιουργούν ένα πλέγμα τιμών όπως θα δούμε. Και αυτό που μπορώ να κάνω με το mesh είναι ότι μπορώ να χτυπώσω είτε το Z απευθείας, δηλαδή την επιφάνεια όπως προκύπτει, ή να βάλω και άξονες. Ωραία, να βάλω και το χ ψ, να βάλω το πεδίο ορισμού δηλαδή τη συνάρτηση πάνω. Μοιάζει πολύ αυτό το surf, συγγνώμη το mesh, υπάρχει το surf που είναι αντίστοιχο. Μοιάζει πάρα πολύ και με το plot, αν θέλετε, το απλό. Με την έννοια ότι και εκεί βάζουμε τιμές χ, ψ. Εδώ βάζουμε τιμές χ, ψ, z ή μόνο z. Ωραία. Για να το δούμε λίγο. Το z βέβαια είναι πίνακας, έτσι, ολόκληρος πίνακας πέρα το z. Έχει τις τιμές που έχουμε για το f του χ, ψ. Γι' αυτό είναι πίνακας. Ενώ το χ και το ψ μπορεί να είναι διανύσματα. Οπότε, αν το χτυπώσουμε αυτό το σχήμα, να το δούμε λίγο μαζί. Θα σας κάνω και ένα close όλο εδώ. Να κλείσουμε το προηγούμενο. Κάναμε και ένα λάθος, μάλλον στην εκτύπωση, στην αντιγραφή. Ναι, βλέπετε, δεν το έφερα από την αρχή το copy. Ωραία, οπότε βγήκε το σχήμα το συγκεκριμένο. Αυτά που σας δείχνω τώρα τα τριζιάστα, μάλλον δεν θα χρειαστεί στο project, αλλά είναι πιο εντυπωσιακά και μπορεί, ας πούμε, κάποιος. Πάνω σε αυτά βασίζονται και πολλά τριζιάστα παιχνίδια που κατασκευάζουν terrains. Τα οποία μπορεί ας πούμε κάποιος αυτό το τερά να το δει μετά κιόλας, αν το κατασκευάσουμε κάποιο αλγόριθμο. Να το δει οπτικά στο MATLAB.
Και συχνά και προσωπικά έχω χρησιμοποιήσει και άλλοι. Είναι ένα καλό περιβάλλον ντομάτα που μπορεί κάποιο να κατασκευάσει τρισδιάστατα τερέν, γιατί υποστηρίζει, έχει πολύ καλή απεικόνηση όπως βλέπετε. Και μπορεί κάποιο μετά να τα δει και να τα περιστρέψει και να τα δει. Αυτή η συνάρτηση είναι 2 μεταβλητών, F και ψ. Και στην ουσία είναι η χ τετάρτη μείον 2 ψ τετράγωνο, έτσι, τη βλέπετε εδώ πάνω πια είναι. Αυτή είναι η συνάρτηση, το χ πηγαίνει από το μείον 2 μέχρι το 2, το ψ πηγαίνει από το μείον 2 μέχρι το 2 και βλέπουμε την γραφική παράσταση. Και μπορώ να την περιστρέψω, μπορεί κάποιο να κάνει zoom επίσης, να πάει σε κάποιο σημείο να δει ακριβώς τι συμβαίνει πιο κοντά. Αυτό έχει νόημα βέβαια όταν μιλάμε για γραφική παράσταση, η οποία είναι πολύ πιο μεγάλη από αυτή. Και μπορεί πολύ εύκολα, όπως βλέπετε με αυτό τον κώδικα, αν θέλει κάποιο να την εκτυπώσει στη συγκεκριμένη γραφική παράσταση σε ένα άλλο πεδίο ορισμού, ας πούμε από το μείον 10 μέχρι το 10, να αλλάξει αυτές τις τιμές και να το κάνει. Ή να αλλάξει τον τύπο της συνάρτησης. Βλέπετε το Z εδώ, ας πούμε, έχει τετάρτη μείον 2 ψ τετράγωνο, μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Εδώ μπορεί να βάλει οποιαδήποτε έκφραση θέλει του χ και του ψ. Οι τελείες έχουν μπει, διότι θέλουμε να υψώσουμε αυτά οι πίνακες εδώ το χ και το ψ. Είναι η χρήση της με τον δεύτερο τρόπο, με αυτό που χρησιμοποιούμε, που βάζουμε χ και ψ πίνακες. Και μπορεί κάποιο να θέλει, ας πούμε, για παράδειγμα, να πάρει άλλο τύπο, ας πούμε, για παράδειγμα. Έτσι. Αν βάλει άλλο τύπο, δηλαδή αν αλλάξει το Z, θα εκτυπωθεί κάτι άλλο. Δηλαδή, για παράδειγμα, αν πάρει κάποιο χ. Το χ τετράγωνο και ψ τετράγωνο που είναι πολύ πιο απλό από αυτό εδώ που βλέπατε πριν από λίγο. Έτσι. Αυτή είναι η χ τετράγωνο και ψ τετράγωνο. Έτσι. Μπορούμε να το χτυπώσουμε και να το κάνουμε μετά surf να το δούμε. Έτσι. Το βλέπετε το σχήμα όπως είναι. Και να το περιστρέψουμε. Ωραία. Και κάτι άλλο που ξέχασα να σας πω πριν είναι ότι μπορεί κάποιος, βλέπετε τα χρώματα που εμφανίζονται. Θα μου πείτε τι ρόλο παίζουν τα χρώματα και γιατί τα έχει βάλει. Τα χρώματα έχουν μπει για να δείξουν οπτικά τις τιμές που έχει η συνάρτηση στα συγκεκριμένα σημεία. Επειδή η άξονα δεν είναι ξεκάθαρη ακριβώς, δεν είναι όπως στις δύο διαστάσεις. Στις τρεις διαστάσεις δεν μπορεί κάποιος να καταλάβει ακριβώς σε αυτό το σημείο τι τιμή έχει η συνάρτηση. Γι' αυτό το λόγο έχει μπει το συγκεκριμένο χρώμα για να καταλαβαίνουμε τις τιμές. Και πώς μπορούμε να καταλάβουμε την απεικόνιση του χρώματος με τις τιμές, πρέπει να κάνουμε insert color bar. Και από εδώ βλέπουμε ότι το κίτρινο της χ στο 8, ας πούμε, κτλ. Και αν θέλει κάποιος να αλλάξει και τα χρώματα, μπορεί να πάει στο Color Map και εδώ πέρα που μπορεί να αλλάξει τα χρώματα για να πάει σε ένα άλλο. Ας πούμε, το Jet είναι πιο εντυπωσιακό ακόμα. Αυτό πάει από το σκούρο μπλε στο κόκκινο. Ωραία. Δηλαδή, εδώ πέρα που είναι οι τιμές κοντά στο 8, βλέπετε ότι έχουν μπει με αυτό το χρώμα. Με σκούρο, σχεδόν μαύρο σκούρο μπλε όμως, οι χαμηλές τιμές. Ένα άλλο παράδειγμα που μπορεί να κάνει κάποιο απεικόνιση, ας πούμε μια συνάρτηση που είναι πιο εντυπωσιακή, είναι να χρησιμοποιήσει τα ημίτρα και τις ημιμήτρα για να κάνει κάτι που είναι περιοδικό. Ας πούμε και να βάλει εδώ πέρα 5 π.χ. Έτσι, αν το κάνουμε αυτό και το κάνουμε απεικόνιση με το surf, βλέπετε, έχουμε κάνει τώρα κάτι λίγο πιο εντυπωσιακό από το προηγούμενο. Που έχουμε βάλει και στον τύπο της συνάρτησης και ένα ημίτονο, όπως βλέπετε. Οπότε και το μάγιστο το ημίτονο αλλάζει και η συχνότητά του αλλάζει, είναι σταθερή. Γι' αυτό το λόγο εδώ πέρα έρχονται πιο συχνά οι μπάρες, φαγίζονται πιο συχνά. Αυτά τα υψώματα. Ωραία. Οπότε ας προχωρήσουμε λίγο και σε επόμενο. Βλέπετε εδώ το άλλο που δεν σας είπα είναι το Messy S. Το μόνο που αλλάζει το Messy S μάλλον είναι ότι εμφανίζονται τις ισοσταθμικές καρτίνες. Οπότε μπορεί κάποιος να θέλει, αν χρησιμοποιήσει το μέσα C, να δει και στο κάτω μέρος κάποιες καρτίνες οι οποίες ουσιαστικά είναι το MES με συγκεκριμένες στάθμες, με συγκεκριμένες τιμές, δηλαδή τις επιφάνειες που έχουμε. Για παράδειγμα, αυτές εδώ οι τιμές που εμφανίζονται, αυτή η καρτίνα εδώ, αν το ζήσουμε το σχήμα, αν και θέλω να το ζήσω τώρα αυτή τη στιγμή, αυτή εδώ η καρτίνα. Σημαίνει ότι όλες οι τιμές εδώ πάνω σε αυτή την καρτίνα έχουν τη συγκεκριμένη τιμή. Δηλαδή, αν το πάρετε εδώ με τη σειρά, κουνήσει το ποντίκι εδώ πάνω, θα δείτε ότι οι τιμές είναι ακριβώς οι ίδιες. Πάνω σε αυτή την καρτίνα, δηλαδή την προβολή πάνω στην επιφάνεια. Και γυρίστε από την άλλη μεριά. Το ίδιο ισχύει και με αυτή εδώ λίγο απ' έξω κτλ. Αυτό αν το σβήσετε, δηλαδή με δεξί κλικ, αν το επιλέξουμε και το σβήσουμε, μπορεί να εμφανίσετε μόνο τις καρτίνες. Και μπορείτε μάλιστα εδώ πέρα να τις περιστρέψετε κιόλας, να τις δείτε από πάνω, με την έννοια ότι ας πούμε
αυτό το ερδοσχήμα είναι κρίσιμο, γιατί μπορεί κάποιος να καταλάβει και την γραφική παράσταση μόνο βλέποντας αυτό εδώ. Γιατί ξέρει ότι εδώ πέρα είναι χαμηλή η τιμή της συνάρτησης και μετά όσο προχωράμε προς τα έξω ανεβαίνει. Οπότε μπορεί να φανταστεί τη γραφική παράσταση και αυτό είναι κρίσιμο στις περιπτώσεις που έχουμε δεδομένα τα οποία πριν που σας έλεγα ότι μπορεί να περιστρέψουμε τη συνάρτηση, δηλαδή αν πάρουμε αυτή τη συνάρτηση και την περιστρέψουμε, αν την έχουμε σε αυτή τη μορφή, δεν ξέρουμε τι συμβαίνει εδώ από μέσα, που κρύβεται η άλλη επιφάνεια. Ενώ με τις ισοσταθμικές καταλαβαίνουμε. Επίσης, πιο παλιά, οι ισοσταθμικές αυτές, δηλαδή οι καμπύλες, χρησιμοποιούνταν πάρα πολύ σαν τοπογραφικά δεδομένα και σήμερα χρησιμοποιούνται. Για να μπορεί κάποιος να καταλάβει, αν έχει ένα χάρτη εδάφους, να καταλάβει τα υψόμετρα. Ή αν έχετε δει τον καιρό που εμφανίζει κάποιες τέτοιες καμπύλες που δείχνει που έχουμε ακριβώς την ίδια πίεση. Ατμοσφαιρική πίεση εννοώ. Γενικά είναι χρήσιμο σε αυτές τις καμπύλες και έχουν αυτή την έννοια ότι μπορεί κάποιος στο επίπεδο να ζωγραφίσει ένα τρισδιάστατο σχήμα. Και να το φανταστεί μάλλον, όχι το ζωγραφίσει, να το φανταστεί μετά. Ωραία. Οπότε είδαμε και τη SERF. Η Messy Grid κάνει ακριβώς την ίδια δουλειά, οπότε δεν θα την. Συγγνώμη, τη SERF την είδαμε πριν από λίγο. Το Messy Grid, αυτό που κάνει τη δημιουργία, αυτό το έχει και το ψή εδώ. Δεν κάνει κάτι, τους πίνακες δημιουργεί. Παίρνει τη μέση δηλαδή από το μείον 2 μέχρι το 2 με βήμα 0-1. Αυτό είναι για το χ και αυτό είναι για το ψ. Δεν κάνει κάτι ιδιαίτερο. Πριν από λίγο δεν το είχαμε πει, γι' αυτό σας αναφέρω τώρα. Εδώ είναι η SERF, η οποία την είδαμε και πριν με τις σταθμικές. Εμείς πριν δουλεύαμε με τη μέση. Η διαφορά με τη SERF ουσιαστικά είναι συναπτικό, όχι δεν έχει καμία διαφορά. Δηλαδή ενώ η μέση εμφανίζει αυτό το πλέγμα, η SERF αυτό που κάνει το γεμίζει κιόλας. Δηλαδή, αν το δούμε αυτό, μπορεί να φαίνεται και πιο εντυπωσιακό, δεν ξέρω. Αν το δούμε στο MATLAB, βλέπετε ότι εμφανίζει πυκνό το σχήμα εσωτερικά. Και εδώ έχουμε, ας πούμε, ένα παράδειγμα πριν κάνουμε διάλειμμα. Αν θέλουμε να το δούμε, είναι αν θέλει κάποιος να ζωγραφίσει αυτό εδώ, το F του χι ψ. Ας πούμε ότι το χι πηγαίνει από το μείον 2π μέχρι το π. Οπότε μπορεί να φτιάξει ένα MEC, αν το κάνουμε λίγο μαζί, μπορείτε να το κάνετε και εσείς αν θέλετε. Να παίξετε λίγο. Ας πούμε θέλω να ζωγραφίσουμε αυτή την συνάρτηση. Άρα φτιάχνουμε το Messy Grid στην αρχή. Το χ πηγαίνει από το μείον 2π μέχρι το 2π. Το ίδιο κάνουμε και στο ψ. Έτσι, αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να απεικονίσουμε αυτή τη συνάρτηση, την πρώτη. Οπότε φτιάχνουμε το πεδίο ορισμού στην αρχή. Ωραία. Και μετά πρέπει να φτιάξουμε το ζ. Το ζ στην ουσία είναι είναι έτοιμος ο τύπος, μπορεί να τον πάρει από εδώ, αυτός λειτουργεί στο μάτι από κώδικας. Sin χ συγκόν sin ψ. Ωραία. Συγγνώμη, κεφαλαία πρέπει να βάλουμε εδώ όμως. Γιατί τα έχουμε ονομάσει κεφαλαία. Το είπαμε τα μικρά με τα κεφαλαία έχουν διαφορά στο μάτι. Και το μόνο που μας μένει μετά είναι να κάνουμε μία SERF, για παράδειγμα. Μπορεί να βάλω και το σύνα. Για να σου βάλω και το σύνα, φέρνει και στις βαθμικές, μας πειράζει πολύ. Δεν πλήσαμε στα σχήματα για να το ξανακάνουμε. Ωραία. Οπότε εδώ έχουμε φτιάξει συνάρτηση ημίτονο χ και συνημίτονο ψ και το χ ψ πηγαίνει από το μείον π μέχρι το μείον 2π μέχρι το 2π. Ουσιαστικά από μείον 360 μέχρι 360 το κάνουμε με μοίρες. Οπότε αν το κάνουμε τώρα zoom, βλέπετε αυτά τα βουναλάκια που εμφανίζονται, τα οποία είναι περιοδικά. Αυτή η συνάρτηση είναι περιοδική ουσιαστικά. Και αν κάποιο το κάνει σε πιο μεγάλη έκταση, μπορεί ας πούμε, να εμφανίσει πιο πολλά. Δηλαδή, το μόνο που χρειάζεται να αλλάξει είναι ότι ας πούμε, εδώ μπορεί να βάλει από αντί για μείον 2π, μπορεί να βάλει μείον 10π, ας πούμε, για παράδειγμα, μέχρι 10π. Και θα εμφανιστεί σε πιο μεγάλη έκταση το ίδιο σχήμα. Απλά μεγαλώνουμε το πεδίο ορισμού. Πρέπει να ορίσουμε και το Z και να κάνουμε μετά το SERF. Τώρα αυτό το σχήμα είναι πολύ πιο πυκνό που βλέπετε εδώ πέρα. Και δυσκολεύεται λίγο για το MATLAB να το περιστρέψει, έτσι. Μάλλον αυτό χρησιμοποιεί τώρα αρκετά για την κάρτα γραφικών. Ωραία, οπότε έχουμε αυτό το σχήμα πολύ πιο πλούσιο από το προηγούμενο. Και είδατε, αυτό θα μπορούσε να ήταν και ένα τερέν, ας πούμε, σε ένα παιχνίδι και θα μπορούσαμε να αλλάξουμε και τις σημαίες με κάποιο αλγόριθμο εδώ πέρα για να γίνει πιο φυσιολογικό το τερέν αυτό, συγκεκριμένο, σε ένα τρισδιάστατο παιχνίδι. Το άλλο παράδειγμα τώρα είναι μια καμπύλη. Αυτό είναι πιο εύκολο να το κάνετε, φαντάζομαι, γιατί έχετε να κάνετε το τάφ ότι είναι από το 0 με 0,01 μέχρι το 2. Ωραία. Και πρέπει να κάνετε χ του τάφ, ψ του τάφ, δηλαδή πρέπει να ζωγραφίσουμε αυτό εδώ.
Οπότε πρέπει να κάνουμε το plot 3 στην ουσία, αν κλείσουμε τα σχήματα. Καμπύλη θέλει plot 3 ούτως ή άλλως. Plot 3. Και θέλουμε εδώ πέρα η Meeton TAF. AC TAF. Και βάζουμε τελίτσες έτσι, γιατί είναι διανύσματα. Και το τελευταίο είναι το TAF. Ωραία, οπότε ζωγραφίζουμε τη συγκεκριμένη καμπύλη. Αν τη ζωγραφίσουμε. Εδώ το A τώρα είναι exp, έτσι. Exp. Δεν υπάρχει το S στο MATLAB. Είναι το, το exp, είναι το θετικό. Συνάρτηση exp. Ωραία. Οπότε βγαίνει αυτή εδώ πέρα η καμπύλη. Και μπορεί κάποιος να την περιστρέψει επίσης, όπως κάναμε πριν. Να επιλέξει δηλαδή, το μονού το rotation για να το περιστρέψει και να το δει από διάφορες όψεις. Λοιπόν, μπορούμε να συνεχίσουμε το μάθημά μας στα αρχεία και στη σύνδεσή τους με το Excel, που είναι ένα σημαντικό κομμάτι και μπορούμε να το καλύψουμε στο διάστημα που μας μένει. Καταρχήν, τα αρχεία χρησιμοποιούνται στις γλώσσες προγραμματισμού για να εισάγουμε δεδομένα. Ξέρετε ότι δεδομένα μπορούμε να εισάγουμε σε ένα πρόγραμμα, για παράδειγμα, χρησιμοποιώντας το πληκτρολόγιο όπως έχουμε δει. Αλλά ο πιο οργανωμένος τρόπος είναι ότι χρησιμοποιούνται σε αρχεία, τα οποία μπορεί να έχουν και πολλά δεδομένα μέσα. Και επίσης, πέρα από την εισαγωγή, συνήθως κάνουμε και εξαγωγή δεδομένων που χρησιμοποιούνται σε αρχεία. Δηλαδή, μπορεί να προκύψει κάτι από δεδομένα, που προκύπτει μάλλον από ένα πρόγραμμα, και να τα καταγράψουμε σε ένα αρχείο μέσα στον κώδικά μας και να τα αποθηκεύσουμε για να μπορούμε να τα ανοίξουμε μετά με ένα άλλο πρόγραμμα. Και αυτό είναι χρήσιμο. Και κάτι άλλο που είναι πολύ επίσης χρήσιμο και στο MATLAB αλλά και σε άλλες γλώσσες προγραμματισμού είναι με ποιο τρόπο μπορούν να συνδεθούν μεταξύ τους μέσω του Excel. Δηλαδή, τα δεδομένα που έχουμε στο Excel θα μπορούσαμε να τα διαβάσουμε με εύκολο τρόπο στο MATLAB, για παράδειγμα. Και αν ναι, με ποιο τρόπο. Και το ίδιο, γιατί αναφέρομαι στο Excel, γιατί το Excel και γενικά στις επιχειρήσεις αλλά και σε δεδομένα που έχουν να κάνουν με οικονομία κυρίως, συνήθως αποθηκεύονται σε μορφή Excel τέτοια δεδομένα και τα βρίσκουμε και σε μορφή Excel. Οπότε είναι χρήσιμο να μπορούμε εύκολα στο MATLAB, για παράδειγμα, να διαβάσουμε. Να διαβάσουμε αρχεία Excel και να γράφουμε αντίστοιχα αρχεία Excel. Καταρχήν, να δούμε λίγο τα αρχεία. Υπάρχουν πολλοί διαφορετικοί τύποι αρχείων, όπως ξέρετε, και στο Windows μπορούμε να τα καταλάβουμε, το καταλαβαίνουμε με την κατάληξή τους. Τα .txt, για παράδειγμα, αρχεία στα Windows, συνήθως χρησιμοποιούμε με κατάληξη .txt τα αρχεία τα οποία είναι κειμένα. Ένα παράδειγμα τέτοιου αρχείου θα μπορούσε να ήταν αυτό εδώ το αρχείο, το οποίο αν κάποιος, ας πούμε, το αντιγράψει. Τώρα το βλέπετε εδώ οπτικά, αλλά θα μπορούσε κάποιος να το αντιγράψει στο Notepad, στο σημειωματάριο. Ωραία, αυτό είναι ένα αρχείο κειμένου. .txt θα μπορούσε να το αποθηκεύσει κάπου, στο DE για παράδειγμα που δουλεύουμε, και να το ονομάσουμε το όνομα exp. .txt. Οπότε αυτό το αρχείο τώρα υπάρχει στον υπολογιστή, είναι δεδομένα για παράδειγμα. Εγώ θέλω να το διαβάσω στο MATLAB. Ας ανοίξουμε και ένα M-file για να μην γράφουμε τον κώδικα μόνιμα στο command window και να περάσουμε αυτές εδώ πέρα τις εντολές να τις ελέγξουμε. Τώρα να δούμε και τι κάνουμε. Θα κάνω ένα close all στην αρχή για να καθαρίσουμε, να κλείσουν όλα τα σχήματα που έχουμε ανοιχτά και ένα clear all για να καθαριστεί η μνήμη του υπολογιστή μας. Και ας πούμε ότι το αποθηκεύουμε στο συγκεκριμένο όνομα, στο attached 7. Και μπορούμε τώρα να τρέψουμε να φέρουμε τον κώδικα. Η πρώτη εντολή αυτό που κάνει είναι ότι ανοίγει το αρχείο exp.txt για διάβασμα. Το arch σημαίνει διάβασμα. Ο FOP είναι η συνάρτηση η οποία υπάρχει στο MATLAB, υπάρχει και σε άλλες γλώσσες, η οποία ανοίγει ένα αρχείο. Μπορεί ας πούμε, να το ανοίξουμε για γράψιμο. Αν πατήσουμε W όμως, μπορεί να το ζήσουμε και το αρχείο του συγκεκριμένου. Υπάρχει και να γράψουμε κάτι άλλο στη θέση του. Οπότε πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Εδώ βάζουμε R. Η scanf υπάρχει ως συνάρτηση για να διαβάσει το αρχείο, το διαβάζουμε με μία γραμμή. Είναι αρχείο κειμένου καταρχήν αυτό εδώ και ξέρουμε και το format για να χρησιμοποιήσουμε την scanf. Δηλαδή, format σημαίνει ότι γνωρίζουμε τη δομή του αρχείου. Το συγκεκριμένο αρχείο που αυτή τη στιγμή αν θέλετε, θέλουμε να διαβάσουμε, ξέρουμε ότι έχει δύο στήλες. Γι' αυτόν τον λόγο έχω γράψει εδώ πέρα επί της 100G, επί της 100G, που σημαίνει ότι περιέχει δύο στήλες από αριθμούς. Αν είχε τρεις στήλες, έπρεπε να γράψω εδώ τρεις φορές επί της 100G. Ωραία. Το οποίο το αναφέρω μετά και εδώ είναι 2,inf, είναι ο τύπος των στήλων που έχουμε. Δηλαδή είναι δύο στήλες και δεν ξέρω πώς είναι οι γραμμές, γι' αυτό γράφουμε inf.
Αν θέλουμε να διαβάσουμε τις τέσσερις πρώτες γραμμές, γράφουμε 2,4 για παράδειγμα. Και αυτό το διαβάζουμε και στο τέλος κάνουμε α ίσον με α τόνος για να το αντιστρέψουμε, για να έρθει δηλαδή στη μορφή που το θέλουμε. Παίρνουμε τον ανάστροφο. Αν το κάνουμε run και το τρέξουμε το πρόγραμμα αυτό, θα δείτε ότι έτρεξε εδώ πέρα γιατί εμφανίζεται το α. Ο α είναι ένα πίνακα 6x2 και είναι τιμές ακριβώς στο αρχείο που είχαμε πριν εδώ. Είδατε ότι διαβάστηκε κανονικά εδώ. Στο project θα χρειαστεί να διαβάσετε ένα αρχείο όπως ξέρετε, αλλά θα είναι εύκολο, έτσι υπάρχει σε αυτό το χείο κώδικα, οπότε θα είναι εύκολο να το διαβάσετε. Γιατί θα είναι με μία γραμμή και θα είναι με το CSV read για παράδειγμα, θα το δείτε και στο project. Εδώ μιλάμε για ένα αρχείο TXT, το οποίο έχει αυτή τη μορφή. Ωραία, ένα αρχείο κειμένου TXT. Οπότε ας συνεχίσουμε και σε ένα επόμενο παράδειγμα. Οπότε με αυτόν τον τρόπο το έχουμε διαβάσει το αρχείο. Θα μπορούσε κάποιος για παράδειγμα να αλλάξει το α ή να φτιάξει ένα άλλο πίνακα και αν θέλουμε να το γράψουμε σε αρχείο, εδώ θα πρέπει να κάνουμε fprintf όπως θα δούμε. Θα υπάρχουν παραδείγματα στην πορεία για να το δούμε. Το άλλο που είναι πάρα πολύ σημαντικό επίσης είναι το fclose. Για να δούμε τι κάνει το fclose και το fopen. Το fopen είπαμε ότι ανοίγει το αρχείο για διάβασμα, αλλά υποχρεωτικά θα πρέπει να υπάρχει στον κώδικα μας ένα fclose για να το κλείσουμε το αρχείο. Τι σημαίνει κλείνω το αρχείο, σημαίνει ότι ουσιαστικά μπορεί κάποιο άλλο πρόγραμμα να το ανοίξει. Γιατί εγώ, αν το έχω ανοιχτό εδώ πέρα για διάβασμα το αρχείο και δεν το κλείσω, όσο είναι το MATLAB ανοιχτό, δεν μπορεί άλλο πρόγραμμα να μπει και να το ανοίξει λόγω του λειτουργικού συστήματος. Δεν μπορεί ουσιαστικά να μπει και να γράψει μέσα σε αυτό, ή αν το κάνει θα υπάρχει πρόβλημα με τα δύο προγράμματα. Και καλό είναι να υπάρχει όπως υπάρχει το fopen, όταν δεν το χρειαζόμαστε το αρχείο, το κάνουμε fclose για να μπορεί να το χρησιμοποιήσει για κάποιο άλλο πρόγραμμα. Διαφορετικά, έχουμε ένα αρχείο ανοιχτό από δύο διαφορετικά προγράμματα που θα μπορούν να μπουν και να γράψουν μέσα και να δημιουργήσουν προβλήματα στο ίδιο το αρχείο. Έτσι, γιατί δεν μπορούμε να γράψουμε ταυτόχρονα σε ένα αρχείο με δύο προγράμματα, χρειάζεται ειδικός μηχανισμός γι' αυτό. Αυτό μοιάζει λίγο το πρόβλημα που σας λέω με, το Google, με τα κοινόχρηστα έγγραφα που έχουμε μάθει στα Google Docs στο πρώτο εξάμεινο. Έτσι, ότι ουσιαστικά υπάρχει ειδική τεχνολογία για να μπορούμε να το κάνουμε. Έτσι, δεν μπορούμε να το κάνουμε γενικά σε οποιοδήποτε αρχείο αυτό. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα άλλο παράδειγμα του οποίου τον κώδικα μπορούμε να τον μεταφέρουμε στο MATLAB. Αυτό ουσιαστικά τι κάνει, αυτό κάνει γράψιμο σε αρχείο, δηλαδή μοιάζει ο κώδικα με τον προηγούμενο. Αν τον μεταφέρουμε εδώ στο ίδιο κώδικα, θα δείτε ότι μοιάζει πάρα πολύ. Κάνει πάλι. Εδώ πρέπει να αλλάξουμε από το code base, έχουν έρθει λάθος στα σύμβολα, φαίνεται και εδώ με κόκκινο. Αυτό ουσιαστικά έχουμε ένα διάγγισμα χ και ένα ψ. Το ψ έχει το χ και το log του χ, το λογάριθμο του χ. Και το μόνο που κάνει αυτό το πρόγραμμα είναι ότι γράφει με το fprintf, το οποίο μοιάζει πάρα πολύ. Και με την γλώσσα σε ουσιαστικά είναι η ίδια σύνταξη σχεδόν. Αυτό που κάνει είναι ότι γράφει το ψ. Και το ψ ουσιαστικά επειδή περιέχει δύο στήλες, γράφει την πρώτη στήλη 6,2 και τη δεύτερη στήλη 12,8. 6,2 σημαίνει ότι χρησιμοποιεί 6 χαρακτήρες με 2 δεκαδικά ψηφία. 12,8 σημαίνει ότι χρησιμοποιεί 12 χαρακτήρες με 8 δεκαδικά ψηφία. Και το F σημαίνει ότι είναι double οι τιμές, έτσι, γιατί είναι πραγματικές τιμές. Τρέχοντας αυτό το κώδικα με το run, θα δείτε ότι θα δημιουργηθεί αυτό το αρχείο που λέγεται log.txt εδώ στο, και θα μπορούμε να το ανοίξουμε μετά, δούμε και τις τιμές που έχει. Δηλαδή αυτός ο κώδικας γράφει ένα αρχείο, όπως θα δείτε. Το τρέξαμε, βλέπετε βγήκε το log.txt. Αν τα ανοίξουμε τώρα εδώ πέρα με έξω από το MATLAB, βλέπετε το αρχείο το συγκεκριμένο για τις τιμές που εμφανίστηκαν. Όλα τα προγράμματα γενικά που κάνουν ανάγκη δεδομένου τελικά καταλήγουν και γράφουν αρχεία για να μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε και αργότερα ή και για να αποθηκεύσουμε, αν θέλετε, τα δεδομένα που έχουμε σε μορφή αρχείων. Είναι πάρα πολύ σημαντικά τα αρχεία. Τώρα, η επικοινωνία που μπορεί να γίνει του MATLAB με το Excel μπορεί να γίνει με διάφορους τρόπους. Δηλαδή, αν έχουμε αρχεία από το Excel, μπορούμε να τα αποθηκεύσουμε είτε σε μορφή XLS αρχείων, είτε σε CSV, είτε σε TXT και να τα διαβάσουμε στο MATLAB. Το TXT λίγο πολύ το είδαμε μέχρι τώρα, έτσι. Το είδαμε με το παράδειγμα που είδαμε το πρώτο. Το TXT, ήταν αυτό το παράδειγμα. Ειδικά αν είναι αρχή, είναι πολύ απλό να το διαβάσουμε. Αν όμως είναι CSV ή ακόμα καλύτερα XLS, επίσης υπάρχει δυνατότητα να τα διαβάσουμε. Και μάλιστα πολύ εύκολα. Εδώ έχουμε. Ξέρετε τη CSV read που υπάρχει στο project, η οποία είναι με μία γραμμή, μπορεί να διαβάσει ένα αρχείο CSV και να αποθηκεύσει τον πίνακα χ. Ωραία. Αν δεν κάνω λάθος, εδώ υπάρχει αρχείο CSV, είναι το data.csv, το οποίο μπορούμε να το ανοίξουμε και έξω από το MATLAB, το ανοίξουμε με το Excel για παράδειγμα, και εδώ μέσα έχει κάποιες τιμές.
αυτές τις τιμές μπορεί κάποιος, αν θέλει, να τις διαβάσει με μία γραμμή, γράφοντας χ ίσον σ svrid και βάζοντας το όνομα του αρχείου. data.svrid. Τώρα το χ θα έχει ουσιαστικά, αν το πούμε και άλλο κεφαλαίο για να βάλουμε το ίδιο όνομα πριν, θα έχει τα δεδομένα που έχουμε διαβάσει, που έχει το αρχείο μας. Ωραία, έχει ένα πίνακα 5x20, το βλέπετε. Και αν τον εκτυπώσουμε αυτό το πίνακα, για να πατήσουμε διπλό κλικ εδώ πάνω, μπορούμε να δούμε τις τιμές του. Ωραία, σε κάθε θέση και σε κάθε στήλη και σε κάθε γραμμή να δούμε τις τιμές του πίνακα α. Είναι πάρα πολύ χρήσιμο το CSVRID. Αντίστοιχο είναι και το XLSVRID. Η μόνη διαφορά που έχει το XLSVRID από το CSVRID είναι ότι το αρχείο πρέπει να είναι Excel. Και στην περίπτωση που είναι XLSVRID, μας δίνει τη δυνατότητα το Excel αρχείο να είναι και πιο πλούσιο, αν θέλετε, σε δεδομένα. Μπορεί το Excel αρχείο, ας πούμε, να έχει και άλλα πράγματα μέσα. Εδώ έχουμε ένα παράδειγμα, μία άσκηση, την οποία μπορούμε να την κάνουμε και μαζί τώρα. Να φτιάξουμε ένα πίνακα 5x5 στο Excel και να τον αποθηκεύσουμε σε μορφή CSV και μετά το διαβάσουμε στο FreeMAT. Να υπολογίσουμε, λέει, το αντίστροφο και να αποθηκεύσουμε σε μορφή CSV και να το διαβάσουμε μετά στο Excel. Ωραία, οπότε ας πούμε ότι ας το πάρουμε με τη σειρά. Ας το κάνουμε σε αυτό το αρχείο. Να το δείτε πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτή την άσκηση. Θα τα χρήσουμε να την κάνετε και εσείς ακόμα και μόνοι σας κάποια στιγμή, κάτι αντίστοιχο. Θέλουμε να φτιάξουμε ένα πίνακα 5x5 καταρχήν. Ας πούμε ότι φτιάχνουμε ένα πίνακα χ κεφαλαίο, ο οποίος έχει μηδενικά και είναι 5x5. Έτσι, αυτός είναι ένας πίνακας 5x5 μηδενικά. Ωραία. Το πίνακα τώρα αυτόν, ας συγγνώμη, το ζητάει στο Excel στην αρχή. Εγώ το κάνω στο μάθημα. Ας πούμε το κάνουμε στο Excel το πίνακα. Ανοίγουμε ένα Excel και φτιάχνουμε ένα πίνακα 5x5. Μπορούμε να βάλουμε ό,τι τιμές θέλουμε. Έτσι. Θέλουμε 5. Αν θέλει κάποιος μπορεί να βάλει και ίσον με rand του 10 και βγάζει τυχαίες τιμές από το 1 μέχρι το 10. Γιατί δεν δουλεύει αυτό. Συγγνώμη, δεν θέλει παραμέτρους και θέλει να βάλουμε 10 επί rand εδώ. Ωραία. Άντε αυτή την καλέσουμε μέχρι εδώ και από εδώ και κάτω. Βλέπετε, μπορούμε. Έχω φτιάξει ένα πίνακα 5x5 με τυχαίες τιμές. Αντί να πούμε και να γράψουμε εδώ πέρα συγκεκριμένες τιμές, βγήκε ένα πίνακα με τυχαίες τιμές. Αυτό τον αποθηκεύουμε σε μορφή CSV. Για να δούμε. Αντί για CSV, τώρα θα τον αποθηκεύσω εγώ επίτηδες σε μορφή Excel. Να χρησιμοποιήσουμε για τη συνάρτηση του XLS δηλαδή. Για να δούμε αν λειτουργεί στο Excel. Ας πούμε ότι τον αποθηκεύουμε σε μορφή Excel. Ωραία. Book1.xlsx. Οπότε αποθηκεύεται. Και θέλουμε τώρα να το διαβάσουμε στο MATLAB. Για να το διαβάσουμε στο MATLAB θα χρησιμοποιήσουμε την XLSRead, που είναι αντίστοιχη με τη CSVRead. Το μόνο που έκανα, παιδιά, εδώ στη διαφορά ήταν ότι αντί για CSV επέλεξα το Excel, έτσι. Αν θέλει κάποιο CSV πρέπει να αποθηκεύσει, από εδώ να πάει Save As, να πάει στα Other Formats και να διαλέξει εδώ πέρα CSV. Ωραία. Μπορεί να το κάνουμε και CSV αν θέλετε. Μετά θα δείτε το ίδιο πράγμα. Ωραία. Ας πούμε ότι εγώ χρησιμοποιώ το Excel τώρα αυτή τη στιγμή και το έχουμε ονομάσει book1.xlsx και το διαβάζουμε με αυτόν τον τρόπο. Ωραία. Θα δούμε μετά να διαβαστεί. Για να υπολογίσουμε τον αντίστροφο του χ, ας πούμε ότι είναι ψηλό αντίστροφο του χ, είναι ο αντίστροφο του ψ είναι in του χ. Βέβαια, κανονικά θα πρέπει να ελέγξουμε και αν η ορίζουσα είναι διάφορη του ενός. Αλλά ας πούμε ότι δεν το κάνουμε τώρα αυτή τη στιγμή και το γράφουμε απευθείας. Ψήσον αντίστροφο στο χ. Και θέλουμε εμείς τώρα τον αντίστροφο να τον αποθηκεύσουμε σε μορφή αρχείου. Άρα θα χρησιμοποιήσουμε μπορεί να κάνουμε είτε XLS write είτε CSV write. Αν κάνουμε XLS write θα το κάνουμε σε μορφή Excel. Εδώ βλέπετε με το που πάω να γράφω file name και το όνομα του πίνακα. Ας πούμε το file name θα είναι το κάνω book2 και το όνομα του πίνακα που θέλω να γράψω είναι το ψ. Αυτό θέλω να γράψω τον αντίστοιχο. Ωραία. Μια παρένθεση να σας κάνω εδώ πέρα ότι οι φοιτητές που δουλεύουν με το free mat από το σπίτι, το παράδειγμα αυτό δεν θα μπορεί να λειτουργεί.
Για να λειτουργήσει πρέπει να το δουλέψετε με το CSV read, το οποίο θα το δούμε στη συνέχεια. Δεν είναι ακριβώς το ίδιο. Θα αλλάξει μόνο το όνομα εδώ πέρα. Αντί για XLS θα πάει CSV. Και τα ονόματα των αρχείων. Ωραία, αν το δοκιμάσουμε τώρα αυτό εδώ και το τρέξουμε, θα δούμε τώρα αν είναι σωστός ο κώδικας. Βλέπετε ότι τρέχει αυτή τη στιγμή. Λειτουργήσε, έγραφε το αρχείο και πρέπει να έχει βγει ένα book και ένα αρχείο εδώ πέρα. Συγγνώμη, το ένα book 2. Το book 2 τώρα το ανοίξουμε, open. Συγγνώμη, πρέπει να το κάνουμε open outside. Το έκανα open με το MATLAB, μπορεί να το ανοίξουμε και από το MATLAB. Αλλά εγώ θέλω να το ανοίξουμε το Excel. Οπότε κάνουμε outside MATLAB. Μπορεί να ανοίξει και από τον Explorer εδώ πέρα, το ίδιο πράγμα είναι. Για να το ανοίξει εδώ, το book 2. Αυτό είναι ο αντίστροφος πίνακας του χ. Αν πολλαπλασιαστεί το χ με το ψ, αυτό μπορεί να το ελέγξουμε και όσο θα είναι σωστό. Χ επί ψ. Θα πρέπει να δώσει το μοναδιαίο πίνακα. Όντως μαζί το μοναδιαίο πίνακα και αυτά τα μείον που εμφανίζονται εδώ πέρα, μείον 0, οφείλεται σε λάθη, αν θέλετε σε τιμές οι οποίες είναι μηδενικές ουσιαστικά, απλά έχουν λόγω των πράξεων που μπορεί να μην γίνουν ακριβώς στα δεκαδικά ψηφία, δηλαδή επειδή αποθηκεύονται περασμένα δεκαδικά ψηφία και στο MATLAB, εμφανίζονται κάποια πρόσημα εδώ πέρα χωρίς λόγο. Στην ουσία αυτό εδώ πέρα ο αριθμός θα μπορούσε να ήταν το μείον, ας πούμε, 10 στη μείον κάτι, ας πούμε, που είναι σχεδόν 0. Ή στη μείον 20 για παράδειγμα, στη μείον 30. Αν το εκτυπώσουμε δηλαδή αυτό, θα δείτε ότι είναι ουσιαστικά το α του 2, συγγνώμη, το ψ. Αν το πούμε τώρα, πρέπει να το αποθηκεύσω αυτό για να το εκτυπώσω. Το z του 3η γραμμή, δεύτερη στήλη. Αν το εκτυπώσω, τότε βλέπετε είναι ουσιαστικά αυτό το νούμερο είναι 0, έτσι. Είναι 10 στη μείον 16. Είναι σχεδόν 0. Οπότε στην ουσία έχω υπολογίσει και έχω αποθηκεύσει τον αντίστροφο πίνακα του χ. Και το μόνο που έχει να κάνει κάποιος είναι να κάνει CSV εδώ πέρα, να αλλάξει δηλαδή το XLS CSV και να κάνει την ίδια δουλειά, αλλά πρέπει να αποθηκεύσει και από εδώ σε CSV. Οπότε είναι αρκετά απλό το συγκεκριμένο για να το κάνει κάποιος. Τις δομές δεδομένων θα τις δούμε μάλλον σε επόμενο μάθημα για να μην σας κουράσω πολύ, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Αλλά θα τη δούμε σε επόμενο μάθημα που θα προχωρήσουμε, αν θέλετε, και πιο γρήγορα. Στο επόμενο μάθημα που θα έχουμε και πιο πολύ χρόνο. Στο πεντάλεπτο που μας απομένει αυτή τη στιγμή, θα ήθελα να μου πείτε αν έχετε κάποια απορία ή για το project, αν θέλετε να σας πω κάτι. Δεν έβλεπα και το. Εδώ πέρα σε ερωτήσει, αν μου κάνετε, γιατί σας είπα πολύ γρήγορα τη θεωρία και δεν έβλεπα αν μου κάνετε ερωτήσεις. Ναι, εδώ πέρα το ερώτημα, ας πούμε, τα βλέπουμε τη σειρά. Στο project, αν ανοίξετε τον κώδικα που σας έχω δώσει στο project, θα δείτε ότι, το λέω και στο βιντεομάθημα μάλιστα που σας έχω κάνει, εδώ πρέπει να είναι και ο κώδικας του project εδώ κάπου, το project.im είναι, οπότε μπορείτε να ανοίξετε στο MATLAB. Σας έχω δώσει δηλαδή έτοιμο κώδικα που θα χρειαστεί να αλλάξετε, έτσι, στο project. Βλέπετε εδώ είναι το όνομα του αρχείου και η εντολή που διαβάζω το συγκεκριμένο είναι αυτή εδώ, CSV read. Είπαμε είναι ακριβώς ίδια με το XLS. Γράφετε CSV read και διαβάζετε το όνομα το συγκεκριμένο αρχείο, το οποίο το έχετε φτιάξει εσείς ήδη, το συγκεκριμένο. Ναι, το άλλο ερώτημα είναι για τα αρχεία τώρα τι συμβαίνει. Τα αρχεία πρέπει να είναι αποθηκευμένα στο φάκελο το οποίο όπου βρίσκεται και ο κώδικας και τρέχουμε. Όταν ανοίγουμε το FreeMAT ή το MATLAB, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε κανονικά είναι να αλλάζουμε εδώ πέρα το φάκελο, βλέπετε εδώ από εδώ πέρα, από το Browse, και να πηγαίνουμε στο φάκελο που είναι τα αρχεία μας. Αν δεν το κάνουμε αυτό, δεν μπορούμε να δουλέψουμε. Επομένως, εκεί που είναι ο κώδικας, θα βάζουμε και τα αρχεία που θέλουμε. Αν θέλει κάποιος να φτιάχνει φακέλους, επιτρέπεται να φτιάχνει φακέλους, απλά εδώ πέρα δεν μπορεί να δουλέψει. Ο κώδικας συγκεκριμένος με τον data.csv πρέπει να βάλει όλη τη διαδρομή εδώ πέρα του μονοπαθιού και να βάλει και το. Δηλαδή, αν ας πούμε κάποιος το βάλει στο φάκελο work, θα πρέπει από εδώ να πάρει το φάκελο και να το βάλει εδώ μέσα και να διαβάσει το data.csv με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή, μας επιτρέπει το MATLAB να αποθηκεύουμε τα δεδομένα μας όπου θέλουμε, αλλά θα πρέπει εδώ σωστά να τα ορίζουμε. Εκεί δηλαδή που ορίζεται το file name για να το διαβάσουμε μετά εδώ από κάτω. Αλλά για να μην μπλέκετε εσείς με τους φακέλους, σας προτείνω αυτή τη στιγμή εκεί που έχετε και τον κώδικα θα βάζετε και τα αρχεία των δεδομένων. Για να είναι πιο απλό αυτή τη στιγμή, για να μην μπερδεύεστε με αυτό το θέμα. Ωραία. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό, ξαναλέω εδώ στην αρχή,
όταν ξεκινάμε το πρόγραμμα, να μπαίνουμε στο φάκελο που βρίσκονται τα αρχεία μας. Αλλιώς δεν μπορούμε να δουλέψουμε. Το ίδιο ισχύει και στο FreeMAT. Και εκεί που είναι τα αρχεία μας, ξαναλέω ότι βάζουμε και τα δεδομένα για να ασχολιόμαστε με τα ονόματα των αρχείων. Πολύ σημαντικό είναι να βάζετε σωστά τα ονόματα των αρχείων, επειδή έχει την κατάληξη εδώ πέρα, έτσι, τα θέλει όλα. Αλλιώς δεν μπορεί να βρει το αρχείο. Αν εγώ δηλαδή ξεχάσω το V και δεν το βάλω, δεν θα μπορεί να το ανοίξω το αρχείο το συγκεκριμένο. Έτσι είναι διαφορετικό. Ό,τι βάζουμε, ακριβώς αυτό θα ανοίξει. Έχουμε άλλη απορία. Είναι σημαντικό να γίνουμε παιδιά όλες τις απορίες, γιατί το μάθημα τώρα δεν γίνεται. Ξέρετε, δεν γίνεται από κοντά, οπότε θα έχουμε έλλειψη. Δεν θα είναι καλό να τελειώνει το μάθημα και να έχει τα απορίες. Κάποιος άλλος που έχει κάποια απορία ή θέλει να με ρωτήσει κάτι ακόμα και για το project που μπορεί να το έχει ξεκινήσει και να έχει κάποια απορία. Για αυτούς που δεν ήταν από την αρχή, σας είπα ότι στα πολυμέσα εδώ στο E-Class, στο πρώτο link, θα μπαίνουν όλα τα βιντεομαθήματα από το YouTube που είναι και εύκολα τα δείτε και μπορείτε να πάρετε με τη σειρά και να δείτε και για το project. Αυτό είναι για το project, το βιντεομάθημα. Κρατάει μία ώρα και εξηγούμε πολύ αναλυτικά το project.